Μάπες, ενωθείτε. Μάπες όπου κι αν είστε, παρκάρτε τα αυτοκίνητά σας. Σταματήστε να δουλεύετε. Βάλτε τα ακουστικά σας. Στα σχολεία βγείτε έξω από τις τάξεις για να μπορείτε να γκαρίξετε. Μαζί μας βρίσκεται ο Σάκης ο άνεργος, φίλες και φίλοι. Καλημέρα. Γεια. Σάκη, αγόρι μου, τι κάνεις, φίλε? Καλημέρα. Πώς πάνε τα πράγματα? Σου ευχαριστώ. Ναι. Ευχαριστώ που βγήκα στον αέρα συγκλονιστικά. Ναι. Θέλω να σε ρωτήσω. Ναι. Δεν ξέρω. Ναι, είμαι. Είστε άνεργοι! Είστε άνεργοι! Ναι, είμαστε. Άνεργος είμαι. Ναι. Κάνα 8 χρόνια. Τραγουδάω, λέω ένα στίχο. Αλλά τρελαίνομαι δηλαδή. Ρε φίλε, δεν σου βρήκε δουλειά εκεί ο Δημήτρης που σου είχε βοηθήσει και σου είχε βρει στο μαγαζί εκεί που τραγουδούσες? Ευχαριστώ πολύ ο Δημήτρη Νογκαρέζο. Ναι. Συγκλονιστικός. Ο Δημήτρης είναι. Για σένα τι είναι, Δημήτρης? Ρηξικέλευτος. Ναι, μπράβο. Ασκαρδαμιχτή. Ναι. Ο Σονούπο. In medias res, εγκυβωτισμός. Ναι, εγκυβωτισμός. Εγκυβωτισμός de profundis, ceteris paribus, alea jacta est. Deus γελά. Ταξιδεύω με το γέλιο μου. Εωρούμε. Να σου πω κάτι. Η δουλειά που έχεις βρει και στο μαγαζάκι, νομίζω ότι είναι με την Τάμτα. Φέτος είχαμε βρει μια δουλειά και δούλεψες. Πολύ καλή. Ναι. Ευχαριστώ, συγκλονιστική συνεργασία και θέλω να πω ότι εξαπαλώνω νύχων τα πάντα αερί. Άνεργος είμαι, έκανα 8 χρόνια. Ναι. Εν τω μεταξύ. Στο σπίτι πώς είναι τα πράγματα? Γιατί με την ανεργία χτυπάει και στην οικογένεια. Έχω μια τηλεόραση και έχω 2 παιδιά. Και βγει ένας Μητροπολίτης προάλλες και ξέρεις τι μου είπε? Τι σου είπε? Εντάξει να πούμε. Και τι γίνεται εγώ θέλω να μάθω, στο σπίτι μέσα υπάρχουν τριβές τώρα που... Συγκλονιστικό το σπίτι. Πόρτα, κάσα. Μπράβο. Όμως είναι αγάπη το σπίτι. Το σπίτι είναι η αιστεία, είναι η ζωή, είναι εσύ και εγώ, είναι αυτό. Id. Το εγώ, το υπερεγώ, μαλαστρούπα, ηχείο, ταμπλέτες, three-way παπί, barbecue sauce και φυσικά κομποριμοσύνη. Φίλε Σάκη, επειδή εμείς εδώ πέρα ξαφνικαζόμαστε τον πόνο σου, γιατί είμαστε φίλοι πάνω απ' όλα και ούτε σε σατυρίζουμε, ούτε σε κορυδεύουμε, εμείς πραγματικά από αγάπη το κάνουμε ό,τι κάνουμε. Αγάπη, Μάπες Show είναι. Ευχαριστώ όλους για αυτή τη συγκλονιστική αγάπη, συγκλονιστικό Μάπες Show, συγκλονιστική όλοι γι' αυτό. Εσείς όλοι συγκλονιστικοί. Όλο αυτό. Ναι. Τι δουλειά ψάχνεις για να δούμε, γιατί και εμείς έχουμε κάποια κονένα. Κάπου θα σε χώσουμε, δεν μπορεί. Άνεργος είμαι, κάνα 8 χρόνια και τρελαίνομαι δηλαδή. Τρελαίνομαι άμα δεν μπορώ να ανταποκριθώ στα παιδιά μου. Φαντάζομαι. Γι' αυτό σου λέω. Θα πρέπει να σε καλημερίσω όμως, γιατί έχω να βυζάξω. Πριν βυζάξεις, τι ψάχνεις πάνω κάτω μας για να πούμε και εμείς να δούμε τι θα κάνουμε, τι κονέ θα βάλουμε. Τι δουλειά περίπου, ας πούμε, τι θα σ' άρεσε να κάνεις? Μ' αρέσει να τραγουδάω. Ναι. Μ' αρέσει να αγκαλιάζω. Και μου αρέσει να στηρίζομαι. Εντάξει λοιπόν, θα κάτω σου βρούμε που να έχει σχέση με αυτό. Ευχαριστώ, καλημέρα. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, φίλε. Γεια.